Γιατί κάνω πως είσαστε, ελπίζω να είστε όλοι μάλλον καλά. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Για αρχή, καλή χρονιά, ευτυχισμένο το νέο έτος. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο του 2024 και ελπίζω να πάει καλά. Για αρχή ανοίγουμε αυτό το Start Drop. Rare. Πάμε. Και επίσης στο Brawl Stars έχουμε και νέα σεζόν. Παίρνουμε αυτά τα free στο shop. Και βλέπουμε τι έχει μπει στη νέα σεζόν. Βλέπουμε έχει μπει αυτή η γατοπαίκτρια, το γατί αυτό. Έχει μπει ένα γατί. Για να τη δούμε λίγο καλύτερα. Στο Gem Crab. Πριν παίξω, γράψτε μου στα σχόλια αν πιστεύετε ότι θα είναι καλή ή όχι. Σας αφήνω λίγο. 5, 4, 3, 2, 1. Ωραία, πάμε. Για να δούμε. Οπα, για να δούμε τι κάνει η δική. Όπα! Αυτό μου θυμίζει την Κολέτ. Αυτό που κάνει η δική της. Μου θυμίζει πολύ έντονα την η δική της Κολέτ. Παμ. Με νίκησα. Δεν πειράζει. Για να μην το παίξουμε τώρα όλο, έτσι κι αλλιώς θα χάναμε. Είναι πολύ καλή. Αλλά το Battle Pass πόσο κάνει? Για 8 ευρώ δεν πολύ αξίζει. Αλλά ας πάρουμε και αυτά εδώ που είναι από το Free Battle Pass. Και θα πάμε όπως και στο προηγούμενο βίντεο. Αυτό εδώ. Ανοίγουμε και το τέτοιο, το Start Drop. Και πάμε. Για να δούμε. Που έχουμε AFK. Φυσικά εδώ μεταξύ μπήκαμε τον τέτοιον. Με τον... Πάμε. Done. Άρχισαν να βγαίνουν οι μπότακλες, οι φίλοι του. Τον έχουμε φέρει ήδη σε 53%, οπότε είναι πολύ καλό αυτό. Με έχει αφήσει πολύ low και με διέλυσε. Για να δούμε. Ωραία. Οριακά για να βγω να ζήσει 2 δεύτερα. 1. Πάμε. Συνεχίζουμε. Μπαμ. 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 Είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι νόμιζα. Το νικήσαμε. Τέλειο.
Epic, Mythic. Ωραία. Πάμε. Στείλτε μου τύχη. Skin για τον Garl. Πολύ ωραίο skin. Και δεν είχα κανένα skin για τον Garl. Άρα αυτό ήταν αρκετά καλό. Αλλά τώρα που παίξαμε ένα boss fight danger zone, θα πάμε το κλασικό showdown solo. Για να δούμε. Κολέτ. Μπαμ. Όχι. Όχι. Με έσκησε. Δεν με νίκησε, με έσκησε. Πάμε ξανά. Το έχουμε. Για πάμε. Οκ. Ηρεμία. Αυτό δεν το είχα δει. Νομίζω το έχει ο παίκτης μου για το power. Είδατε στη ζωή μου μία έξτρα σπίδα? Ή μόνο εγώ το πρόσεξα αυτό? Πάμε και ένα τρίτο. Και θέλω να βγούμε από πέμπτη και παραπάνω από πέμπτη. Πέμπτη και πάνω να είμαστε και θα είναι καλό. Ναι, δείτε, βλέπετε ότι έχω στο όνομα μία σπίδα. Μπαμ. Ωραία, αυτός πάει. Έρχεται και η ασπίδα. Μου γεμίζει. Ο Μόρτις. Έλα λίγο εδώ, Μόρτι. Μπαμ. Είπα να βγούμε πάνω από πέμπτη και βγήκαμε πρώτη. Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Ο Μόρτις δυστυχώς δεν μπορούμε να τον πάρουμε ακόμα. Λογικά φέτος θα τον φέτος, ενώ σε αυτή τη σεζόν. Τι είναι ο Κιτ? Πανάκριβος όμως είναι. Όπα, exit. Ξανά exit. Πάμε knockout. Πάμε. Μπήκαμε knockout. Teleport. Πάμε.
Είναι πολύ δύσκολο τώρα. Αλλά το κερδίσαμε τον πρώτο γύρο. Dynamite. Οπα. Την έχουμε κάτσει. Μπαμ. Όχι. Τρίτος και τελευταίος γύρος. Ίντερνετ. Κόλλησα. Όχι. Πώς το φεϊλάραμε έτσι. Όπως και όλοι κάνουμε και εμείς exit. Και πάμε ένα hot zone που δεν έχουμε πάει σήμερα. Για να δούμε. Μπαμ. Κρύβεται στους... Όχι! Με πετσόκοψε. Ναι! Μάμα. Ωραία, το πήραμε. Όχι ξανά σε μένα. Έλα, είναι πολύ κοντά. Έλα. Ναι, το κάναμε. Το κάναμε. Το map ήταν ωραίο. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τη γνώμη σας. Κι άλλο τέτοιο. Κόλλησα. Brawl Stars εδώ. Κι άλλο Star Drop. Και πάμε και... Όχι! Όχι, ξανά όχι. Γιατί να το κάνω αυτό. Το έκανα τόσες φορές εγώμενα κατά λάθος. Τώρα να πάμε knockout ή αυτό με το chest. Γράψτε στα σχόλια τι θα πηγαίνατε εσείς. Εγώ θα πω αυτό γιατί δεν το έχουμε πάει μέχρι στιγμή στο κανάλι. Πάμε. Κάτσε Έντγκαρ, εσύ να προστατεύεις εγώ και ο άλλος ο τύπος. Πάμε στο fight.
Τι ήταν αυτό που μας έκαναν? Μπήκαν τρεις. Μπαμ. Μπαμ. Όχι. Εν τω μεταξύ εμείς έχουμε βάλει τον Φρανκ να διαλύει το δικό τους. Μπαμ. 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 Done. Θα κάτσω πίσω να το φυλάω. Μπαμ. Πάω να κάνω επίθεση. Μπαμ. Done. Τους έχουμε κάνει comeback. Αλλά δεν ξέρω αν θα το κρατήσουμε το comeback. Όχι. Πάμε. Με το Surge. Surge. 28-52. Μπαμ. Πάει. Πήδω! Δεν το πρόλαβα. Μπαμ. Όχι. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Τέλος. Και το κάναμε. Το νικήσαμε πρώτο μάτς. Και super rare. Ωραίο. Ωραίο. Οκ. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα πάμε λογικά. Το επόμενο βίντεο ίσως να είναι άλλο παιχνίδι. Απλά γράψτε μου στα σχόλια ποιο παιχνίδι θέλετε και θα το ανεβάσω, αλλά να μπορεί να είναι για το κινητό. Και εμείς τα λέμε. Bye.